Για πες. Λοιπόν, είμαστε στη Σαμαρκάνδη, φάγαμε, έπιαμε τα πάντα. Τα λεφτά μας έχουν φτάσει ακριβώς, είχαμε 5 εκατομμύρια και έχουμε ξοδέψει τα 4.950. 4.980. Πρέπει έχουμε 2 ευρώ. Και τώρα είμαστε σε φάση, θα ξαναβγάλουμε λεφτά από το ταξί. Όχι ρε, 2 ευρώ. Οπότε, κανονικά τώρα εμείς θα πρέπει να αφήσουμε ένα tip. Ήδη έχουμε δώσει ένα tip, δείξε το λόγια. Έδειξε. Ωραία. Οπότε, τι θα κάνουμε. Και πιστεύω το ταξί άντε να μας πάρει 1,60, 1,80, πάνω από 1,85, 1,85 λεπτά δεν θα μας πάρει. Έχουμε και 15 λεπτά ρέστα. Είναι ρίσκο όμως να τα αφήσουμε, γιατί μπορεί μετά πρέπει να βγάλεις. Λύση να πάμε στο ATM να τραβήξουμε κανένα 2 ευρώ, 3 ευρώ.